Γεια σας κυρίες και κύριοι, αγόρια, κορίτσια, γριές και γέροι. Το όνομά μου είναι Γιάσε και αυτό το βίντεο είναι η αρχή μιας σειράς στην οποία επιθυμώ να καταγράψω τη διαδικασία του να φτιάξω το πρώτο μου πραγματικό παιχνίδι. Video game, όπως θέλετε να το πείτε. Στο παρελθόν έχω ασχοληθεί πολλές φορές με το να αναπτύξω διάφορα παιχνίδια, ξέρω εγώ, σε διάφορες γλώσσες προγραμματισμού και διάφορα game machines. Αλλά δυστυχώς κανένα από αυτά δεν έφτασε σε ένα αρκετά ικανοποιητικό επίπεδο για να μπορώ να το εκδώσω, δηλαδή να το πουλήσω στο Steam ή από οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα. Για να δώσω τέλος σε αυτή την έλλειψη παραγωγικότητας, θα αρχίσω αυτό το devlog, development log όπως το λένε. Τι είναι αυτό? Είναι στην ουσία μια σειρά από βίντεο στο οποίο θα σας δείχνω την πρόοδο που έχω κάνει. Μια φορά τη βδομάδα σκέφτομαι να το κάνω. Και επίσης να σας μάθω μερικά ενδιαφέροντα πράγματα που μαθαίνω και εγώ στη διαδικασία του να φτιάξω αυτά τα παιχνίδια. Για αυτό το devlog, για να δημιουργήσω αυτό το παιχνίδι θα χρησιμοποιήσω το Game Maker, όπως κάποιοι πιστεύω ότι έχετε ήδη καταλάβει, άμα έχετε ασχοληθεί ποτέ. Το οποίο θα χρησιμοποιήσω για δύο λόγους. Καταρχάς έχει πάρα πολύ εύκολη γλώσσα, είναι πολύ εύκολο για να το μάθεις και να το χρησιμοποιήσεις. Και για κάποιο λόγο ήταν απλά το πρώτο που έπεσε στα χέρια μου πριν από μερικά χρόνια που ξεκίνησα να ασχολούμαι με αυτά τα παιχνίδια. Γενικά πρέπει να το τονίσω αυτό το πράγμα, πιστεύω. Αυτό το βίντεο και όλη η σειρά δεν είναι tutorial για το Game Maker. Ωραία. Δεν πρόκειται να ασχοληθώ ούτε με τον τρόπο που δουλεύει το Game Maker, ούτε να σας μάθω εγώ πώς να το κάνετε βήμα-βήμα. Τίποτα τέτοιο. Όλα αυτά τα πράγματα που έχω μάθει εγώ, τα περισσότερα δηλαδή, τα έχω μάθει από τον Hardbeast. Είναι ένας YouTuber ο οποίος έχει υπερβολικά ωραία βίντεο, άμα θέλετε να πάτε τον δείτε. Δεν με γνωρίζει, αλλά πραγματικά respect στον άνθρωπο, το γουσάρω πάρα πολύ, τα εξηγεί πάρα πολύ ωραία και πιστεύω θα μάθετε πολλά από αυτόν, αν θέλετε. Οπότε, πάμε να δούμε τι στον ΠΕΟ έχω κάνει μέχρι τώρα. Γενικά, το παιχνίδι το οποίο θέλω να φτιάξω θα είναι ένα σκεφτείτε τον top-down shooter, ωραία, στο οποίο θα κινείσαι έτσι ο χαρακτήρας σου. Δεν ξέρω αν θα είναι τόσο γρήγορα πιο αργά. Και θα είναι στυλ Tekken, για παράδειγμα. Ωραία. Θα είναι δύο παίκτες μέσα, οι οποίοι θα ελέγχονται για παράδειγμα με WASD και τα βελάκια για τον άλλο παίκτη, για να παίζουν δύο μαζί. Και θα πυροβολάνε, θα πετάνε projectiles ή θα έχουν διάφορες παράξενες επιθέσεις, τις οποίες έχω αρχίσει να τις σκέφτομαι. Για παράδειγμα, έχω σκεφτεί να έχω 6 διαφορετικά χρώματα και κάθε χρώμα να είναι διαφορετικό στοιχείο. Για παράδειγμα, το κόκκινο θα είναι φωτιά, μπορεί η επίθεσή του να είναι φλογοβόλο, ή για παράδειγμα το μπλε να είναι νερό και να είναι, ξέρω εγώ, για παράδειγμα κάποιο κύμα που θα πετάει. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, για την ώρα έχω κάνει την κίνηση και δεν υπάρχουν collisions για την ώρα, δηλαδή όπως βλέπετε δεν μας σταματάει το barrier που έχει εκεί πέρα στην άκρη. Και ναι, βασική ιδέα της κίνησης έχει γίνει. Έτσι θα κινείται, ξέρω εγώ, ίσως πιο αργά, ίσως πιο γρήγορα, δεν ξέρω, θα δω. Για το μέλλον σκέφτομαι επίσης να βάλω διάφορα εμπόδια, τα οποία θα δημιουργούνται τυχαία. Ο χάρτης δηλαδή θα δημιουργείται τυχαία κάθε φορά που δημιουργείται θα ξεκινάει ένα παιχνίδι, έτσι ώστε να μην το βαριέσαι και να είναι και πιο ενδιαφέρον. Ναι, αυτά όσον αφορά το παιχνίδι για την ώρα. Θα κρατήσω και μερικά μυστικά, τα οποία θα τα μάθετε σιγά σιγά με τα devlogs. Οπότε τώρα, μαλάκες, λοιπόν, πριν αρχίσετε να φεύγετε, θέλω να σας δείξω πώς περίπου εφάρμοσα την κίνηση. Σε περίπτωση που κάποιοι από εσάς δεν ενδιαφέρεστε για το πώς γίνεται όλο αυτό προγραμματιστικά, μπορείτε να φύγετε τώρα.
Οι υπόλοιποι, μείνετε μαζί μου, θα πω μερικά πράγματα πολύ εύκολα, 1-2 λεπτά. Για όσους φεύγετε, περιμένετε λίγο ακόμα, θα σας πω. Ακόμα δεν έχω αποφασίσει τι όνομα θα βάλω στο παιχνίδι μου. Από το γενικό κόνσεπτ αυτό που σας έδωσα, θέλω όσοι μπορείτε, όσοι έχετε αρκετά καλή φαντασία, να μου γράψετε μερικά ονόματα κάτω για να ονομάσουμε αυτό το παιχνίδι. Θέλω γενικά να σε μπλέξω και εσάς σε όλο αυτό το development, γι' αυτό και όλα κάνω και τα devlogs. Εκτός για το γεγονός για να με κρατάνε, ξέρω εγώ, on track και να μην σταματήσω πάλι, θα ήθελα να με βοηθήσετε κι εσείς, ξέρω εγώ, να σκεφτώ μερικά πράγματα και ίσως να ξεπεράσω κάποια προβλήματα. Ωραία, ας πάμε να προγραμματίσουμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα ανοίγω το αντικείμενο από το παίκτη και έχω χρησιμοποιήσει 2 events. Έχω φτιάξει. Το ένα event είναι αυτό της δημιουργίας, δηλαδή όταν δημιουργείτε, τι γίνεται. Δημιουργούνται αυτές οι μεταβλητές, αυτές εδώ πέρα είναι τα κουμπιά τα οποία θα χρησιμοποιούμε για να κινούμαστε, WASD για την ώρα, κλασικούρα. Και έχω και κάνει άλλες 2 μεταβλητές, οι οποίες είναι το glide speed, το οποίο είναι στην ουσία η ταχύτητα. Πόσα frames θα μετακινείτε, πόσα pixels θα μετακινείτε ανά frame. Επειδή έχουμε 60 frames, αυτή θα είναι η ταχύτητά του ανά ένα 60 δευτερόλεπτο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο έλεγχος της κίνησης γίνεται με τον εξής τρόπο. Καταρχάς, βρίσκω την κίνηση στον οριζόντιο άξονα, δηλαδή αν κινούμε δεξιά ή αριστερά. Και στον κάθετο άξονα επίσης, αν κινούμε δηλαδή προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Αν θέλω να κινηθώ. Πώς το κάνω αυτό? Αυτές εδώ οι συναρτήσεις, keyboard check, μου δίνουν 1, όποτε το κουμπί το οποίο έχω εδώ μέσα είναι ενεργό, είναι πατημένο, και μου δίνουν 0 όταν δεν είναι. Δηλαδή, αυτή εδώ πέρα η μεταβλητή θα πάρει την τιμή άμα πατάω το δεξί κουμπί 1, αν πατάω μόνο το αριστερό κουμπί -1. Επίσης, αν πατάω και τα δύο, ταυτόχρονα γίνεται 0 γιατί είναι 1-1. Και επίσης, αν είναι 0-0, πάλι γίνεται 0. Ωραία, οπότε ξέρω αν επιθυμώ εκείνη την ώρα να πάω δεξιά, αριστερά ή να μην κινηθώ καθόλου σε αυτόν τον άξονα. Και αυτό το κάνω και για τους δύο. Ωραία. Το δεύτερο βήμα είναι να βρω την γωνία κατά την οποία κινούμε. Για να σας δώσω μια ιδέα, έχω φτιάξει εδώ πέρα μια ζωγραφιά. Όλοι έχετε δει ένα καρτεσιανό επίπεδο. Ωραία. Στον υπολογιστή δουλεύει κάπως έτσι. Εδώ πέρα είναι το 0-0, πάνω αριστερά στην οθόνη μας. Και ο χ άξονας κινείται προς τα δεξιά και ο ψ άξονας, η ψ συντεταγμένη, κινείται προς τα κάτω. Ωραία. Οπότε στην ουσία, όταν έχω ένα χαρακτήρα, ένα αντικείμενο οτιδήποτε, εδώ πέρα, και θέλω να κινηθεί προς τα δεξιά, θα κάνω συν την συνταγμένη χ του. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, object player χ, αυτή είναι η συνταγμένη χ του αντικειμένου object player. Ωραία, όποτε θέλει να πάει κάτω, πατάμε, πηγαίνουμε συν στον ψ, πάνω μείον στον ψ και αριστερά μείον στον χ. Πολύ απλά. Ωραία. Τώρα, για ποιο λόγο θέλουμε να βρούμε τη γωνία και δεν προσθέτουμε απλά το glide speed μας, ξέρω εγώ, στον χ και στον ψ, ανάλογα με αυτές τις μεταβλητές. Αυτό γίνεται για έναν πολύ απλό λόγο. Σκεφτείτε ότι, ας έρθουμε πάλι εδώ πέρα λίγο, ας σκεφτούμε, ξέρω εγώ, ότι έχουμε αυτό εδώ πέρα είναι ο χαρακτήρας μας, ωραία, και πατάμε δεξιά. Σε ένα frame, ας πούμε ότι αυτή είναι η απόσταση glide speed, σε ένα frame θα μετακινηθεί τόσο, ωραία, προς τα δεξιά. Αυτό συμβαίνει πολύ ωραία και μας έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα, μας δίνει το επιθυμητό αποτέλεσμα όταν πηγαίνουμε, όταν κινούμαστε πάνω στους άξονες. Ωραία. Και εδώ πέρα να πάω επίσης, θα πάω στο σημείο που θέλω, και εδώ θα πάω στο σημείο που θέλω και κάτω επίσης.
Αλλά το πρόβλημα δημιουργείται. Ας πούμε ότι αυτό είναι το glide speed, ωραία. Το πρόβλημα που δημιουργείται είναι όταν θέλουμε να μετακινηθούμε σε δύο άξονες ταυτόχρονα. Όταν πατάμε για το παράδειγμα W και D, όταν δηλαδή θέλουμε να πάμε και πάνω και δεξιά, αυτό που θα κάνει θα είναι σε ένα frame να μετακινηθεί κατά glide speed στον ψ και κατά glide speed στον χ. Ωραία, τι θα γίνει οπότε? Ο χαρακτήρας μας θα καταλήξει κάπου εδώ. Ωραία. Άμα ξέρουμε άμα έχουμε βασικά έστω και λίγη λογική και έχουμε κάνει ίσως λίγα μαθηματικά τριγωνομετρίας, θα καταλάβουμε ότι αυτή η απόσταση εδώ πέρα είναι μεγαλύτερη από αυτήν. Ωραία. Γιατί? Οπότε τι θα έχουμε σαν αποτέλεσμα? Στην ίδια χρονική περίοδο μετακινούμαστε μεγαλύτερη απόσταση. Οπότε όποτε κινούμαστε διαγώνια πηγαίνουμε πιο γρήγορα. Για να το κάνουμε αυτό, να το ξεπεράσουμε, τι κάνουμε? Βρίσκουμε καταρχάς την γωνία στην οποία κινούμαστε. Ωραία, με αυτήν την συνάρτηση. Άμα θέλατε για παράδειγμα, εδώ πέρα έχουμε αυτό εδώ πέρα. Αυτή τη γωνία θέλουμε να βρούμε. Οπουδήποτε θα είναι πάνω, έτσι. Άμα εδώ πέρα είναι το μέρος που θέλουμε να πάμε. Άμα θέλετε να το βρείτε χωρίς να χρησιμοποιήσετε το Game Maker, το οποίο έχει αυτή τη συνάρτηση, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτήν εδώ πέρα, εφαπτωμένη στη -1, του ψ προς το χ. Ωραία. Το ρίχνετε μέσα στον υπολογιστή σας, στο πρόγραμμά σας, και σας βρίσκει αυτή τη γωνία, οποιαδήποτε και αν είναι. Υπέροχα. Ωραία. Τώρα, το επόμενο βήμα μας ποιο είναι? Καταρχάς ελέγχουμε αν υπάρχει κίνηση, δηλαδή αν υπάρχει horizontal move ή vertical move, και αν υπάρχει, τότε προσθέτουμε στον χ, αντί να προσθέσουμε κατευθείαν τον glide speed μας, προσθέτουμε ας πούμε ότι αυτό εδώ πέρα, αυτή η απόσταση είναι η glide speed τώρα, ωραία, αυτό εδώ, και αυτή είναι η γωνία α μας, τα έχω εδώ πέρα glide speed angle. Τώρα εμείς θέλουμε να προσθέσουμε στον χ την προβολή αυτού στον χ, δηλαδή αυτό εδώ πέρα, ας πούμε χ1, και την προβολή στον ψ, ψ1. Τελεία. Στον ψ. Το Game Maker στην ουσία πάλι έχει συναρτήσεις, length dir χ και length dir ψ, κάποιες απόστασεις που έχει glide speed τόσο, τέτοιο μέγεθος, μήκος και τέτοια γωνία. Αλλά άμα εμείς δεν έχουμε τον Game Maker, θέλουμε να το κάνουμε με κάποιο άλλο τρόπο, πάλι είναι γελίο να το βρεις. Για το ψ1 θα είναι ημίτονο, ναι, της γωνίας μας. Θυμηθείτε, εμείς έχουμε τη γωνία και το μήκος τώρα. Οπότε θέλουμε να βρούμε το χ και ψ. Πριν κάναμε το αντίθετο, από χ και ψ βρήκαμε τη γωνία. Και τώρα από γωνία και μήκος θα βρούμε το χ και ψ. Ωραία. Το ψ1 είναι το συνημίτονο, στο ημίτονο της γωνίας μας επί το glide speed, επειδή το ημίτονο μας δίνει για το μοναδιαίο κύκλο, άμα αυτό ήταν 1, αλλά εμείς αυτό δεν είναι 1, είναι glide speed σε εμάς. Ωραία, αυτή εδώ πέρα η απόσταση, αυτό εδώ πέρα το σημείο. Οπότε το πολλαπλασιάζουμε επί glide speed. Και για το χ1 θα είναι το ημίτονο της αλφα γωνίας μας, το συνημίτονο της γωνίας μας, επί το glide speed. Ωραία. Γελίο μου φαίνεται. Γενικά η τριγωνομετρία δεν ήταν ποτέ το φόρτε μου. Πάντα έκλαιγα όταν είχα να κάνω. Αλλά ναι, αυτά είναι πολύ απλά πράγματα. Δεν χρειάζεται καν να θυμάσαι αυτά. Εγώ πάντα τα έχω γραμμένα.
Τώρα έτυχε να τα θυμάμαι γιατί τα κοίταξα για να σας πω. Οπότε, μαλακισμένα, σας αφήνω. Ελπίζω να ασχοληθείτε λίγο. Μ' αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνουμε παιχνίδια. Οπότε θα τα πούμε σε μια εβδομάδα. Και μην ξεχνάτε, θέλω όνομα για το παιχνίδι. Bye.